Πάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Λαβρεντάκη για την εξαιρετική παρουσίαση. Αν υπάρχουν ερωτήσεις... Για μισό λεπτάκι εδώ. Δεν βλέπω κάποια ερώτηση. Έχουμε ένα ερώτημα από τον κύριο Μούσλεχ. Πρόσφατα δεν θεωρείται, λέει, γλυκοζηλιωμένη ότι είναι ο μοναδικός δείχτης γλυκαιμικής ρύθμισης. Θα πρέπει να ελεγχθούν και άλλοι παράγοντες ρύθμισης σε σχέση με τις επιπλοκές. Δεν ξέρω αν μ' ακούει. Αυτό ναι. Αφορά μάλλον την προηγούμενη ομιλία, παρά τη δικιά σας, νομίζω. Οι μελέτες που έδειξα εγώ δεν περιλάμβαναν άλλους δείκτες. Άλλους δείκτες, ακριβώς. Ήταν καθαρά... Αυτό που επίσης εγώ είδα, που δεν το λέμε τόσο έντονα στην κοινωνία, είναι ότι αυτό που ενδιαφέρει πολύ είναι η αμφιχρηστηριοδοπάθεια και ο έλεγχος των ματιών, γιατί φαίνεται ότι αν δεις με τον καλό έλεγχο ότι υπάρχει βελτίωση στην αμφιχρηστηριοδοπάθεια, είναι ένας καλός δείκτης ότι έχεις βελτίωση ίσως και σε άλλες συστικές βλάβες. Οπότε και αυτούς είναι καλό να ελέγχουμε, αυτό που κάνουν ούτως ή άλλως, να ελέγχουμε τους ασθενείς με βιντεοσκόπηση ετησίως. Απλώς δεν μπορώ να πω περισσότερα, γιατί οι μελέτες που ήταν πιο συγκεκριμένες σε αυτό το κομμάτι που βάλαμε. Δεν υπήρχαν στις προηγούμενες μελέτες άλλοι δείχτες γλυκαιμικής ρύθμισης. Η τελευταία δεκαετία είναι στην ουσία, ίσως και λιγότερο, που αρχίσαμε να κοιτάμε και άλλους δείχτες γλυκαιμικής ρύθμισης, όπως ακούσαμε πριν από τον κύριο Καρδαλά. Δηλαδή τη γλυκαιμική μεταβλητότητα και τον χρόνο εντός στόχου. Αυτά, εντάξει, ούτως ή άλλως αφορά περισσότερο τους διαβητικούς τύπου 2 η μελέτη, οπότε δεν υπάρχει αυτό το στοιχείο. Το βασικό που πρέπει να κρατήσουμε, νομίζω, είναι η έγκαιρη διάγνωση και η πιο επιθετική αντιμετώπιση των ασθενών εξ αρχής, με να έχουν καλή γλυκαιμική ρύθμιση. Με δεδομένο ότι το 1/3 έχει ήδη εγκατεστημένη πολύ γρήγορα καρδιακιακή νόσο. Και φυσικά οι γυναίκες, είδα σε αυτή τη μελέτη ότι ήταν ένα 45%. Είναι καλό ποσοστό, γιατί συνήθως οι περισσότερες μελέτες έχουν πολύ μικρότερο αριθμό γυναικών που συμμετέχουν από ότι ανδρών. Δεν ξέρω, θέλετε κάτι άλλο? Να δω αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Όχι. Απλώς, αν με επιτρέπετε, μπορώ. Βεβαίως. Επειδή αυτό ίσως δεν το μπόρεσα να το πω καλά στην παρουσίαση, γιατί δεν είχαμε και το χρόνο. Επειδή γενικά μιλάνε οι μελέτες όλες και λέμε και εμείς καρδιακιακή νόσος, αλλά ίσως το πιο σωστό είναι να τα λέμε, και γι' αυτό βάλαμε και τις κατηγορίες να φαίνονται, να είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι, για να ξέρουμε και με τα νούμερα τι γίνεται και τι σημαίνει καλός έλεγχος και τι αποτέλεσμα έχει αυτό. Δηλαδή, καλό είναι να λέμε ότι αναφερόμαστε, ας πούμε, σε περιφερική αρτηριοπάθεια, σε καρδιακή ανεπάρκεια, σε ψυχιατρική νόσο, σε καροτιδική στένωση. Μην τα βάζουμε όλα, δηλαδή, και να ξέρουμε ότι για τη συγκεκριμένη μελέτη την κάψου, ήθελα να πω ότι όταν, όπου ανέφερα καρδιακιακή νόσο, ήταν 5 πράγματα. Ήταν καρδιακές αρρυθμίες, καρδιακή ανεπάρκεια, περιφερική αρτηριοπάθεια, καροτιδική στένωση, καροτιδική νόσο, νόσο των καροτίδων. Οπότε λίγο να το έχουμε στο μυαλό μας αυτό, γιατί καλό να μην το γενικεύουμε, απλώς αυτό. Και βέβαια, εκτός από τη γλυκαιμική ρύθμιση, για την καρδιακιακή νόσο χρειάζονται ρύθμιση για τα υπόλοιπα, να μην τα ξεχνάμε. Και η υπέρταση και τα λιπίδια, το κάπνισμα και όλα τα σχετικά. Ναι, γιατί στη μάκρο... Πάνε μαζί αυτά. Πολύ καλή ρύθμιση σε όλα. Λοιπόν, ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Λαβρετάκη για τη χαρά να μας μιλήσει και να περάσουμε στην επόμενη ομιλία από την κυρία Μουστάκη. Είναι δικαιωμένη στο τμήμα μας, στον Ερυθρό Σταυρό, που θα μας πει για το συζητούμενο τελευταία πάρα πολύ θέμα της καρδιαγγελικής αποτελεσματικότητας των SGLT2 και των GLP-1 σε ασθενείς με ζαχαρόδη διαβήτη. Και αφορά αυτή η μελέτη, αφορά real data και είναι και αρκετά σημαντική. Κυρία Μουστάκη.